Στέλνει μπαλά μπροστά. Sheridan την κεφαλιά για τον Μαντούκα που είναι στην περιοχή. Θα πέσει, σφυρίζει πέναλτι ο κύριος Μασάς και το ΑΠΟΕΛ έχει την πολύ μεγάλη ευκαιρία να κάνει τα τέρματα του 2. Κόκκινη κάρτα στο Λαΐφη. Είναι λογικό, φυσιολογικό μάλλον από τη στιγμή που σφυρίζει την παράβαση. Βάζει το χέρι, μια πίεση εκεί στον Μαντούκα ο Λαΐφης. Ο Ασίς τώρα ψάχνει τον ποτέ στην περιοχή, οπότε κοντρολάρει την μπάλα, τον πρόλαβε όμως ο Αντωνιάδης. Απομάκρυνε την μπάλα ο Μάριο Σέρτσιο. Η μεγάλη φάση για την Ομόνοια στο κοντρόλ εδώ του ποτέ από την πάσα του Ασίς. Ξανά το κοντρόλ. Ο Αντωνιάδης με το τακουνάκι έρχεται να κερδίσει την μπάλα. Πήρε μπάλα, απομακρύνεται, να δούμε τον Αλονεύτη στην περιοχή, πέφτει, υπάρχει πέναλτι. Εδώ ξανά η μπαλιά, το λάθος από τον Φεράν, ο Αλονεύτης παίρνει την μπάλα μπροστά. Πάσα που πέρασε, Σερτσίνιο και έχουμε πέναλτι. Πέναλτι στο 92ο λεπτό. Για να δούμε εδώ, από τον Εντζό. Από εδώ δεν μπορώ να κρίνω. Εδώ ενδεχομένως θα φανεί. Ασκείται μια πίεση στον παίκτη της Δόξας. Δεν είμαι καθόλου σίγουρος αν ήταν ικανή να τον ανατρέψει. Να του μιλήσει για λίγο, να του δώσει κάποιες οδηγίες. Σκαραμοτσίνο. Απέφυγε και δεύτερο αντίπαλο. Μπήκε στην περιοχή, έπεσε κάτω. Δεν υπάρχει κάτι, λέει ο κύριος Νικολάου. Κόρνερ. Εδώ η προσπάθεια από τον Σκαραμοτσίνο. Με το αριστερό χέρι υπάρχει μια επαφή. Κοιτάξτε. Ο Νικολάου προφανώς θεωρεί ότι δεν ήταν αρκούντος ικανοποιητική για να ανατρέψει τον Σκαραμοτσίνο.